διοικητικές εκλογές είναι συνέχεια ενός πολιτικού κύκλου ανατροπών μέσα στην κοινωνία και την πολιτική που ξεκίνησε τον Νοέμβριο του 2012. Τότε με την κατάρρευση του ΠΑΣΟΚ. Στη συνέχεια επισυνέβη η εξαέρωση του ΠΑΣΟΚ. Σήμερα, με την, θα έλεγα ένας προς κάθε κατεύθυνση, μείωση της δύναμης της Νέας Δημοκρατίας. Διότι ένα τμήμα της κοινωνικής βάσης της Νέας Δημοκρατίας επιλέγει τα ψοδέλτια της ανατροπής του ΣΥΡΙΖΑ, αυτό φαίνεται παντού στις μεγάλες πόλεις και στις περιφέρειες, ένα άλλο επιλέγει ψοδέλτια άλλα, ίσως να το ονομάσει κανένα του ιδίου χώρου. Δεν είναι όμως εσωτερική υπόθεση που θα κλείσει. Δεν είναι μια οικογένεια, ένας οικογενειακός καυγάς που θα τελειώσει. Αυτό που έχει ανοίξει ένα βαθύ ρήγμα μέσα στη Νέα Δημοκρατία, που δεν αφορά το πολιτικό προσωπικό στην επιφάνεια, αλλά την κοινωνική της βάση. Αυτή που έχει διαψευστεί, έχει προδοθεί από την κυβέρνηση Σαμαρά, που άλλα έλεγε πριν τις εκλογές και άλλα κάνει τώρα. Και κάτι τελευταίο. Κύριε Φίλη, είναι ελπιδοφόρο. Συγγνώμη, έχουμε δηλώσεις από τον κύριο Κουμουτσάκο. Πρέπει να τις ακούσουμε και επανερχόμαστε σε εσάς αμέσως. Θα χαιρετήσω ότι ευγένεια του κυρίου Κουμουτσάκου, η οποία είναι αντίστοιχη με κυβερνητικών στελεχών τη συμπεριφορά. Ο κύριος Κουμουτσάκος λοιπόν έκανε έναν εξαιρετικά πολιτισμένο. Βεβαίως. Και τώρα φάνηκε ο άνθρωπος στην δήλωσή του. Θέλω να πω όμως ένα δεύτερο στοιχείο είναι ότι στην κρίση που υπάρχει του παραδοσιακού πολιτικού συστήματος, του δικοματισμού, του μνημονιακού, η άνοδος της Χρυσής Αυγής έχει ένα μεγάλο εμπόδιο. Και αυτό είναι η αριστερά. Η αριστερά είναι αυτή που της έχει βρεθεί μπροστά. Όχι στην υπόλοιπη Ευρώπη δυστυχώς, εδώ στην Ελλάδα όμως είναι αυτή που θέτει τα προβλήματα και μπορεί και αποκαλύπτει την αντισυστημική δημαγωγία της Χρυσής Αυγής. Γι' αυτό, και τελειώνω με αυτό, ας μην βιαστούμε ότι η σημερινή Κυριακή θα οδηγήσει σε μια αντιστροφή την επόμενη Κυριακή του αποτελέσματος. Θα είναι βαθύτερη η καταδίκη την ερχόμενη Κυριακή, γιατί ο κόσμος έχει πιστεί πως πρέπει να στείλει πολιτικό μήνυμα με την τοπική ιδιομορφία του, αλλά και την ευρωπαϊκή ιδιομορφία του. Μάλιστα. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Φίλη. Να απελευθερώσουμε, να βγάλει σας εφημερίδα και πολύ. Να καλησπερίσουμε καλή τον Σταύρο Λιγερό. Τον καλά.